Συνεχίζουμε να κάνουμε το τεστ υπολογιστικά φύλλα νούμερο 5. Το επιλέγουμε και πατάμε OK για να ξεκινήσει. Ωραία. Διαβάζουμε την πρώτη ερώτηση. Αντιγράψτε το φύλλο εργασίας εργασία του τρέχοντος βιβλίου εργασίας στην αρχή του ίδιου βιβλίου εργασίας. Άρα ψάχνουμε να βρούμε το φύλλο εργασίας εργασία. Κάνουμε δεξί κλικ πάνω, μετακίνηση ή αντιγραφή. Θέλουμε να δημιουργήσουμε αντίγραφο και να μετακινηθεί στην αρχή. Κάνουμε κλικ στην αρχή του ίδιου φύλλου εργασίας, πατάμε OK και λογικά έχει δημιουργηθεί ένα αντίγραφο εργασίας στην αρχή του ίδιου βιβλίου εργασίας. Επιβεβαιώνουμε την απάντηση. Ερώτηση νούμερο 2. Στα περιεχόμενα των κελιών της περιοχής Α4, Α7 του τρέχοντος φύλλου εργασίας εφαρμόστε χρώμα γραμματοσυράς κόκκινο από τα βασικά χρώματα. Άρα το Α4 είναι αυτό το κελί, το Α7 είναι αυτό το κελί και θέλουμε απλά χρώμα γραμματοσυράς κόκκινο. Άρα επιλέγουμε από τα βασικά χρώματα χρώμα γραμματοσυράς κόκκινο, πατάμε OK και επιβεβαιώνουμε την απάντηση. Ερώτηση νούμερο 3. Αλλάξτε τη μορφή ημερομηνίας στο κελί Β5 του τρέχοντος φύλλου εργασίας σε ημέρες, μήνα, έτος, σε αυτή τη μορφή εδώ πέρα. Άρα πάμε, επιλέγουμε το Α5, το Β5 συγγνώμη, και πάμε στο αριθμός να βρούμε το ημερομηνία και ψάχνουμε να βρούμε το 14-3-19, αυτό εδώ πέρα, αυτή τη μορφή. Δεν λέει κάτι άλλο. Πατάμε OK, επιβεβαιώνουμε την απάντηση. Ερώτηση νούμερο 4. Επαναφέρετε το βιβλίο εργασίας στην κατάσταση που ήταν πριν από τις 3 τελευταίες ενέργειες. Άρα δηλαδή ουσιαστικά θα πρέπει να πάμε εδώ πέρα και να δούμε τις 3 τελευταίες ενέργειες, να κάνουμε 3 φορές προς τα πίσω στην ανέρεση. Μπορούμε να επιλέξουμε να δούμε τις 3 επιλογές, 1, 2, 3, κάνουμε κλικ και επιβεβαιώνουμε την απάντηση. Θα μπορούσαμε να κάνουμε και 3 φορές κλικ πάνω στο εικονίδιο. Απλά τώρα είδαμε τη λίστα των επιλογών και τις επιλέξαμε και τις 3 μαζί. Είναι το ίδιο πράγμα. Ερώτηση 5. Εισάγετε τον αριθμό αυτόν εδώ. Να τον αντιγράψω. Στο κελί D3 του τρέχοντος φύλλου εργασίας. Το D είναι αυτό, το 3 κελί είναι αυτό εδώ πέρα. Διπλό κλικ, επικόλληση και Enter για να πάρει τον αριθμό. Επιβεβαιώνουμε. Ερώτηση νούμερο 5. Μεταβάλλετε τις διαστάσεις του ενσωματωμένου γραφήματος στο τρέχον φύλλο εργασίας. Να τις μεταβάλουμε σημαίνει είτε να το μικρύνουμε είτε να το μεγαλώσουμε. Άρα τις μεταβάλουμε. Το πιάνω από ένα σημείο, το μεγαλώνει και από τις 2 διαστάσεις, οπότε είμαστε εντάξει. Επιβεβαιώνουμε την απάντηση. Ερώτηση νούμερο 7. Αλλάξτε τον προσανατολισμό του χαρτιού στο τρέχον φύλλο εργασίας σε οριζόντιο.
Άρα θα πάμε ξανά εδώ στη διάσταση, επιλέγουμε την επιλογή, θέλουμε οριζόντιο, πήρε την αλλαγή, άρα και εδώ επιβεβαιώνουμε την απάντηση. Ερώτηση νούμερο 8. Αλλάξτε το χρώμα της περιοχής γραφήματος του ενσωματωμένου γραφήματος του φύλου εργασίας πωλήσεις παύλα γράφημα στο τρέχον βιβλίο εργασίας σε ανοιχτό μπλε από τα βασικά χρώματα. Άρα θα πρέπει να πάμε στο πωλήσεις γράφημα, να βρούμε το γράφημα και εδώ θα πρέπει να αλλάξουμε το χρώμα γραφήματος, της περιοχής γραφήματος σε μπλε. Άρα επιλέγουμε το γέμισμα και θέλουμε ανοιχτό μπλε. Το ανοιχτό μπλε είναι αυτό εδώ πέρα, το βγάζει από κάτω για να είμαστε σίγουροι. Ωραία. Επιβεβαιώνουμε και εδώ την απάντηση. Ερώτηση νούμερο 9. Χωρίς να κλείσετε κάποιο παράθυρο, αποθηκεύετε τις αλλαγές που έχουν συμβεί στο τρέχον βιβλίο εργασίας. Πολύ απλά, να πατήσουμε το εικονίδιο της αποθήκευσης και να κάνουμε επιβεβαίωση. Ερώτηση νούμερο 10. Αλλάξτε το ποσοστό προβολής zoom του φύλου εργασία του τρέχοντος βιβλίου εργασίας σε 110%. Άρα πάμε στο εργασία. Εδώ είναι το εργασία. Εργασία και θέλουμε το zoom να το κάνουμε 110. Άρα πάμε στο προβολή και εδώ που έχει το zoom θα κάνουμε προσαρμογή στο 110. Ωραία, πατάμε OK και κάνουμε επιβεβαίωση στην ερώτηση. Ερώτηση νούμερο 10. 11. Με χρήση μόνο μία συνάρτηση και μόνο μία σχετικής αναφοράς περιοχής εισάγεται τύπο στο κελί C22 του τρέχοντος φύλου εργασίας που να υπολογίζει το πλήθος των αριθμών των κελιών της περιοχής C3 C19 του ίδιου φύλου εργασίας. Άρα θα πρέπει να πάμε στο C22, το C22 είναι εδώ, πολύ ωραία, και θα πρέπει να βρούμε την συνάρτηση που βρίσκει το πλήθος των αριθμών, κάνει καταμέτρηση των αριθμών δηλαδή, πολύ ωραία. Άρα πάμε εδώ πέρα στη συνάρτηση, λέει καταμέτρηση αριθμών, επιλέγει αυτό στα δικά του, εμείς πάμε και του λέμε ότι θέλουμε το C3 και το C19 και το C19. Πατάμε Enter, υπολόγισε αυτό που έπρεπε να υπολογίσει, επιβεβαιώνουμε την απάντηση. Ερώτηση νούμερο 12. Ενεργοποιήστε το φύλο εργασία του τρέχοντος βιβλίου εργασία. Να ενεργοποιήσουμε το φύλο εργασία. Πού είναι το εργασία, το ενεργοποιήσαμε, είμαστε εντάξει, επιβεβαιώνουμε. Απάντηση. Ερώτηση νούμερο 13. Αλλάξτε το χρώμα των στυλών της περιοχής πεζό του ενσωματωμένου γραφήματος του τρέχοντος φύλου εργασίας σε κόκκινο από τα βασικά χρώματα. Ωραία. Άρα πάμε να βρούμε το πεζό. Το πεζό είναι το μεσαίο χρώμα. Κάνουμε δεξί κλικ. Λέει να το αλλάξουμε σε κόκκινο. Άρα αφού το έχουμε επιλέξει κάνουμε δεξί κλικ πάνω. Κάνουμε δεξί κλικ πάνω και στο χρώμα γεμίσματος θα ψάξουμε να βρούμε το κόκκινο. Ok, το επιλέξαμε, το αλλάξαμε, οπότε είμαστε ok, επιβεβαιώνουμε την απάντηση.
Ερώτηση νούμερο 14. Διαμορφώστε κατάλληλα το τρέχον φύλλο εργασίας, έτσι ώστε να μην εκτυπώνονται οι επικεφαλίδες γραμμών και στυλών. Πολύ ωραία. Αν πάμε εδώ στην εκτύπωση, να μην εκτυπώνονται οι επικεφαλίδες γραμμών και στυλών. Είναι τέλος πάντων, η απάντηση είναι εδώ στη διάταξη. Πάμε στην εκτύπωση τίτλων και εδώ που λέει εκτύπωση επικεφαλίδων γραμμών και στυλών, το απενεργοποιούμε και πατάμε OK. Ωραία. Και επιβεβαιώνουμε την απάντηση. Ερώτηση νούμερο 15. Επιλέξτε την περιοχή κελιών Β3-F3 του τρέχοντος φύλλου εργασίας και αντιγράψτε τη μορφοποίησή της στην περιοχή Β6-F6 του ίδιου φύλλου εργασίας. Ωραία, επιλέγουμε λοιπόν το Β3-F3. Το Β3 είναι αυτό εδώ. Το F3, έλα. Το Β3 είναι αυτό εδώ. Το F3 είναι αυτό. Ωραία, και θέλουμε να αντιγράψουμε τη μορφοποίηση. Πατάμε το πινέλο λοιπόν. Αντιγράφτηκε η μορφοποίηση και πάμε να την εφαρμόσουμε στο Β6-F6. Το Β6 είναι αυτό εδώ και το F6 είναι αυτό εδώ. Άρα εφαρμόσαμε την ίδια μορφοποίηση που είχε στην αρχή του πίνακα. Ωραία, επιβεβαιώνουμε την απάντηση. Ερώτηση νούμερο 17. Ε, 16. Ορίστε το φάκελο CGS Demo βιβλία ως προεπιλεγμένη θέση αρχείων για άνοιγμα αποθήκευση των εγγράφων της περιοχής της τρέχουσας εφαρμογής. Άρα πάμε εδώ στο αρχείο, πάμε στις επιλογές και εδώ στις επιλογές θα πάμε στο αποθήκευση και εκεί που λέει προεπιλεγμένη θέση πάμε και βάζουμε αυτό που κάναμε επικόλληση πριν, που κάναμε αντιγραφή πριν μάλλον, και τώρα είμαστε OK, πατάμε OK για να πάρει τη ρύθμιση και επιβεβαίωση για να προχωρήσουμε τώρα στη 16, στη 17. Διαμορφώστε κατάλληλα το τρέχον φύλλο εργασίας. Διαμορφώστε κατάλληλα το τρέχον φύλλο εργασίας έτσι ώστε να προσαρμοστεί η κλίμακα της περιοχής εκτύπωσης σε δύο σελίδες ανά πλάτος και μία σελίδα ανά ύψος. Ωραία. Αυτό είχαμε πει ότι είναι εδώ στη διάταξη. Στη διάταξη πάμε εδώ που λέει προσαρμογή και μέγεθος και εδώ στην προσαρμογή και μέγεθος θα πρέπει να του πούμε ότι θέλουμε να κάνουμε προσαρμογή 2 ανά πλάτος και μία ανά ύψος. Έτσι δηλαδή. Πατάμε τώρα OK και επιβεβαιώνουμε την απάντηση. Ερώτηση νούμερο 18. Επιλέξτε την περιοχή σε 3, σε 9 του τρέχοντος φύλλου εργασίας και διαγράψτε την μετακινώντας διαγράψτε την μετακινώντας τα κελιά προς τα αριστερά. Ωραία, άρα επιλέγουμε το σε 3 που είναι αυτό εδώ το κελί μέχρι το σε 9 που είναι αυτό το κελί εδώ και απλά θέλει να κάνουμε δεξί κλικ διαγραφή και στην ερώτηση που θα μας κάνει θέλουμε μετακίνηση κελιών προς τα αριστερά. OK, οπότε όντως διαγράφτηκαν και μετακινηθήκαν τα κελιά τα υπόλοιπα προς τα αριστερά. Επιβεβαιώνουμε την απάντηση.
Ερώτηση νούμερο 19. Χρησιμοποιώντας την κατάλληλη λειτουργία της τρέχουσας εφαρμογής, αντικαταστήστε τη λέξη σύνολο με τη λέξη άθεσμα όπου αυτή υπάρχει στο τρέχον φύλλο εργασίας. Έβρεση και αντικατάσταση θέλει, άρα κάνω αναζήτηση, κάνω έβρεση, αντικατάσταση, ψάχνω να βρω το σύνολο εδώ. Και θα το κάνω επικόλληση εδώ και του λέω κάνε αντικατάσταση όλων. Οπα. Δεν έκανε τίποτα. Αντικατάσταση όλων και το βρήκε, λέει εδώ πέρα 3 φορές και πατάμε OK, κλείσιμο και επιβεβαίωση. Την πρώτη φορά δεν το έκανε γιατί δεν είχα κάνει κλικ μέσα στο φύλλο εργασίας που έπρεπε να γίνει η αναζήτηση. Λοιπόν, ερώτηση νούμερο 20. Αλλάξτε το επάνω και κάτω περιθώριο της σελίδας στο τρέχον φύλλο εργασίας σε 3 εκατοστά. Άρα θα πρέπει να πάμε στη διάταξη σελίδας, θα πάμε στα περιθώρια, εδώ. Κάνω ανανέωση ξανά να πάρω την ερώτηση γιατί έκανα λάθος. Τώρα μου την ξαναδίνει. Ωραία. Οπότε πάω διάταξη, στα περιθώρια, θα πάω στην προσαρμογή περιθωρίων που έχει κάτω στο τέλος, προσαρμοσμένα περιθώρια, και στα προσαρμοσμένα περιθώρια θα ζητήσω να αλλάξω το επάνω σε 3 και το κάτω ξανά σε 3. Πατάμε OK. Έχει εφαρμοστεί, οπότε κάνουμε επιβεβαίωση στην απάντησή μας. Ωραία. Ερώτηση νούμερο 21. Μάλλον 21, ναι. Διαμορφώστε κατάλληλα το τρέχον φύλλο εργασίας έτσι ώστε να εκτυπώνονται οι γραμμές πλέγματος. Πολύ ωραία. Στην διάταξη εκτύπωσης, όταν πάμε εδώ στην εκτύπωση τίτλων, έχει μια επιλογή, την είχαμε δει την άλλη φορά, που λέει γραμμές πλέγματος. Το ενεργοποιούμε και πατάμε OK και κάνουμε επιβεβαίωση. Ενεργοποιήσαμε δηλαδή αυτό που μας ζήτησε. Ωραία. Ερώτηση 22. Εφαρμόστε προσανατολισμό μείον 15 ημερών στα περιεχόμενα των κελιών της περιοχής Α4, Α7 του τρέχοντος φύλλου εργασίας. Ωραία. Α4 είναι αυτό το κελί, μέχρι Α7 είναι αυτό το κελί και θέλει να κάνουμε προσαρμογή στον προσανατολισμό. Άρα εδώ που έχει 0 μοίρες θα πρέπει να πάμε και να βάλουμε μείον 15. OK. Και OK, και βλέπουμε ότι έχει αλλάξει σε μείον 15 μοίρες περιεχόμενά τους, οπότε είμαστε εντάξει, επιβεβαιώνουμε την απάντηση. Ερώτηση νούμερο 23. Στα περιεχόμενα των κελιών της περιοχής Α4, Α7 του τρέχοντος φύλλου εργασίας εφαρμόστε πλάγια μορφή. Άρα επιλέγουμε ξανά το Α3, το Α4, Α7 και τι θέλουμε να κάνουμε, πλάγια μορφή. Πλάγια μορφή είναι αυτή. Δεν έχει κάτι άλλο. Εφαρμογή. Ερώτηση νούμερο
24. Ενεργοποιήστε την αναδίπλωση κειμένου στα περιεχόμενα των κελιών της περιοχής Α4-Α7 του τρέχοντος φύλου εργασίας. Η αναδίπλωση των κελιών για τα κελιά αυτά λέει Α4-Α7 και τι θέλει να κάνουμε αναδίπλωση. Την έχουμε ξαναβρει την ερώτηση αυτή. Πάμε εδώ στη στοίχηση και του ζητάμε να κάνει αναδίπλωση κειμένου. Ωραία, οπότε πατάμε OK και όντως έκανα αναδίπλωση, επιβεβαιώνουμε την απάντηση. Ερώτηση νούμερο 25. Ερώτηση νούμερο 25. Απαλείψτε την περιοχή Β5Ε5 του τρέχοντος φύλου εργασίας μόνο τα περιεχόμενα. Το Β5 είναι αυτό το περιεχόμενο εδώ μέχρι το Ε5 και λέει να απαλείψουμε, να διαγράψουμε δηλαδή μόνο τα περιεχόμενα. Άρα διαγράψαμε και αυτόματα έγιναν και οι αντίστοιχες προσταφαιρέσεις εδώ πέρα. Επιβεβαιώνουμε την απάντηση. Ωραία. Ερώτηση νούμερο 26. Κλείστε το παράθυρο της βοήθειας. Ωραία, της τρέχουσας εφαρμογής. Πατάμε κλείσιμο εδώ. Επιβεβαιώνουμε την απάντηση. «27 ερώτηση. Χωρίς να αφαιρέσετε την υπάρχουσα οριζόντια στοίχηση, απενεργοποιήστε τη συγχώνευση στην περιοχή Α1F1 του τρέχοντος φύλου εργασίας». Ωραία. Το Α1F1 είναι αυτό εδώ το κελί και τι μας λέει? Να απενεργοποιήσουμε τη συγχώνευση. Άρα θα πάμε εδώ στη στοίχηση και θα απενεργοποιήσουμε την επιλογή που έχει εδώ πέρα με τη συγχώνευση. Την απενεργοποιήσαμε. Οπότε μετά πατάμε OK και επιβεβαιώνουμε την απάντηση. Πολύ ωραία. Ερώτηση νούμερο 27. 28. Αλλάξτε το όνομα του φύλου εργασίας εργασία του τρέχοντος βιβλίου εργασίας σε κινήσεις. Άρα αντιγράφουμε το κινήσεις και πάμε στο εργασία, που είναι το εργασία εδώ. Κάνουμε διπλό κλικ, διαγράφουμε το περιεχόμενο αυτό και κάνουμε επικόλληση. Αυτό που μας ζητήθηκε, το οποίο αντιγράψαμε πριν. Ωραία. Ερώτηση 29. Ερώτηση 29. Ενεργοποιήστε το ανοιχτό βιβλίο εργασίας πωλήσεις. Ωραία, κάνουμε κλικ στο πωλήσεις, το ενεργοποιήσαμε, επιβεβαίωση και τέλος η προβολή της εκτύπωσης της εκτυπώσιμης μορφής του τρέχοντος φύλου εργασίας ή γραφήματος είναι διαθέσιμο στη γραμμή εργαλείων γρήγορης πρόσβασης. Η γρήγορη πρόσβαση είναι διαθέσιμο στη γρήγορη πρόσβαση. Ναι, μου φαίνεται πως είναι σωστό αυτό. Η γρήγορη πρόσβαση είναι το πάνω μενού. Επιβεβαιώνουμε. Πατάμε OK για να δούμε την απάντηση. Και πάρα πολύ ωραία. Απαντήσαμε σωστά σε όλες τις ερωτήσεις. Οπότε θα συνεχίσουμε σε λίγο.